Η διαχείριση της αλίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση μας φέρνει καλά νέα, καθώς στις θάλασσες υπάρχουν πλέον 50% περισσότερα ψάρια σε σχέση με το 2003. Αυτό σημαίνει ότι έχει γίνει αρκετή δουλειά από όλους και οδηγούμαστε σε μια κοινή αλληλευτική πολιτική. Έχει γίνει πλήρως κατανοητό ότι δεν μπορούμε να προχωρήσουμε με τις κακές πρακτικές του παρελθόντος. Η πλειονότητα των ελληνικών εταιριών κατεψυγμένων αλλιευμάτων χρησιμοποιούν συστήματα ποιότητας. Κυρίαρχα είναι το ISO 9001, το οποίο έχουν οι περισσότερες επιχειρήσεις. Κατόπιν, οι βιομηχανίες τροφίμων χρησιμοποιούν κυρίως το ISO 22000, που είναι για την ασφάλεια των τροφίμων, και το IFS, που είναι για την ασφάλεια της παραγωγής. Τέλος, έχουμε άλλα δύο συστήματα που χρησιμοποιούν ορισμένες επιχειρήσεις, που είναι το ISO 14000, που είναι για περιβαλλοντικά θέματα, όπως είναι η ανακύκλωση χαρτιού, συσκευασιών. Και τέλος έχουμε και το MSC, που αφορά θέματα βιώσιμης αλίας. Τα ψάρια και όλα τα αλλιεύματα αποτελούν μια πολύ καλή πηγή πρωτεϊνών υψηλής διατροφικής αξίας. Η διατροφική αξία των αλλιευμάτων είναι πάρα πολύ σημαντική και μην ξεχνάμε ότι αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι της ελληνικής παραδοσιακής διατροφής, μοντέλο της μεσογειακής δίαιτας, που γνωρίζουμε πολύ καλά ότι βρέχεται από τη Μεσόγειο, επομένως έχουμε πολλά και θαυμάσια ψαρικά αλλιεύματα θαλασσινά με τις πολύ σημαντικές τους διατροφικές ιδιότητες. Τα αλλιεύματα διατήρησαν τους Έλληνες υγιείς σε ένα υψηλό επίπεδο μακροζωίας, η οποία βασιζόταν που αλλού? Στην κατανάλωση ψαριών, στην κατανάλωση θαλασσινών, στην κατανάλωση αλλιευμάτων γενικότερα. Είναι πολύ γνωστό ότι μια διατροφή που σήμερα θεωρείται η καλύτερη στον κόσμο και θεωρείται καλύτερη γιατί ακριβώς βοηθάει τους ανθρώπους να έχουν λιγότερα συμβάματα σε πολλούς τομείς, όπως είναι τα καρδιαγγειακά νοσήματα, όπως είναι φλεγμονώδη νοσήματα ή ακόμα και τον καρκίνο για την άνοια. Αυτή η διατροφή είναι η μεσογειακή διατροφή, που για μας τους Έλληνες είναι πολύ γνωστή. Βέβαια, έτσι όπως έχει δυτικοποιηθεί ο τρόπος της ζωής μας, κάπως την έχουμε ξεχάσει την αξία της, αλλά δεν πάβει να είναι σχεδόν στην καθημερινότητά μας. Οι σπουδαίες διατροφικές ιδιότητες των αλλιευμάτων έγκυται γενικότερα σε ένα πολύτιμο θρεπτικό συστατικό, ένα πολύτιμο διατροφικό συστατικό, το οποίο θωρακίζει αγκία, θωρακίζει καρδιά, θωρακίζει ανοσοποιητικό και δεν είναι άρα από τα ω3 λιπαρά οξέα. Αυτά τα πολύτιμα λιπαρά οξέα, τα οποία στη ζωική τους προέλευση θωρακίζουν, ενισχύουν και βελτιώνουν την ανθρώπινη υγεία στο μέγιστο βαθμό. Από το 2014 ξέρουμε μεγάλες μελέτες που έδειξαν ότι η κατανάλωση των αλλιευμάτων και των κατεψυγμένων αλλιευμάτων είναι πολύ χρήσιμη και έχει δείξει μείωση της εμφάνισης καρδιαγγειακών νοσημάτων, και αυτό μπορεί να γίνει, όπως σας είπα, τουλάχιστον 2 ή και 3 φορές την εβδομάδα σε ένα επίπεδο 5 έως 6 μικρογευμάτων. Τα κατεψυγμένα αλλιεύματα είναι ιδανικά για τη διατροφή των παιδιών. Ενισχύουν την πνευματική τους απόδοση, τις σχολικές τους επιδόσεις, τις φυσικές τους δραστηριότητες και το κυριότερο, ενισχύουν την όραση. Την όραση των παιδιών, που είναι τόσο πολύτιμη και απαραίτητη και για το διάβασμά τους, αλλά και για να διατηρηθεί όσο το δυνατόν περισσότερο στην ενήλικη ζωή. Κατεψυγμένα αλλιεύματα στη διατροφή των παιδιών, γιατί είναι πολύ σημαντικό να έχουμε άμεσα τη διαθεσιμότητα των αλλιευμάτων, έτσι ώστε να μπορούμε να τους τα προσφέρουμε την χρονική στιγμή που επιλέγουμε και να βρίσκονται στη διάθεσή τους. Το να μαγειρεύεις τα κατεψυγμένα αλλιεύματα σου δίνει μεγάλες ευκολίες. Ο κόσμος δεν θέλει να φάει κόκαλα, δεν θέλει να φάει ψάρι ολόκληρο. Τα παιδιά δυσκολεύονται να φάνε τα ψάρια τα ολόκληρα, να καθαρίσουν τα κόκαλα, φοβούνται μην πάει στο λαιμό τους. Αυτά είναι κειμένα, είναι φιλεταρισμένα, είναι εύκολο να τα φάνε τα παιδιά. Το μόνο που κάνεις, δηλαδή το αποψύχεις, βάζεις ένα τηγάνι να καεί καλά, λαδώνεις το ψάρι, το ψήνεις πάνω στο τηγάνι, είναι σαν να ψήνεις ψάρι στη σχάρα και είναι μέσα σε 3 λεπτά έτοιμο. 3 λεπτά. Κατεψυγμένα αλλιεύματα. Αξία που διαρκεί. ΕΣΠΑ, με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.